Καλησπέρα από το Αρχαροκόπιο Πανεπιστήμιο. Σας καλωσορίζουμε στις ανοιχτές διαδικτυακές ημέρες ενημέρωσης του Γραφείου Διασύνδεσης που γίνεται σε συνεργασία με τα προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών του Αρχαροκόπιου Πανεπιστημίου. Ευχόμαστε να είστε όλοι υγιείς, αισιόδοξοι από οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας μας παρακολουθείτε. Σήμερα θα ξεκινήσουμε τις ημέρες ενημέρωσης με το μεταπτυχιακό μας, το πληροφορικής και τηλεματικής. Και γι' αυτό έχουμε προσκαλέσει τον κοσμήτορα της Σχολής Ψηφιακής Τεχνολογίας και Διευθυντή του Προγράμματος Μεταπτυχιακών Σπουδών, τον αναπληρωτή καθηγητή Θωμά Καμαλάκη. Και μαζί μας θα είναι και η εξαιρετική συνάδελφος Φωτεινή Δανέλη να μας λύσει τις απορίες και να απαντήσουμε στις ερωτήσεις σχετικά με το μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών, που αξίζει να σημειωθεί ότι είναι το μοναδικό το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα μας με το αντικείμενο της τηλεματικής. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι όλες οι εκδηλώσεις του Γραφείου Διασύνδεσης είναι αφιερωμένες στη μνήμη του Γεώργιου Καραμπατζού. Ο Γεώργιος Καραμπατζός ήταν ο πρώτος Πρίτανης του Χαροκοπίου Πανεπιστημίου, που συνέλαβε σημαντικά στη διαμόρφωση της φυσιογνωμίας του. Ήταν μέλος δέπτωσης στο Τμήμα Πληροφορικής και Τηλεματικής. Κύριε Καμαλάκη, έχετε το λόγο, παρακαλώ. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Career Office του Χαροκοπίου έτσι, για την πάρα πολύ ενδιαφέρουσα διοργάνωση και όλη την οργάνωση που κάνει και πόσο βοηθάει τη διάχυση της πληροφορίας για τα μεταπτυχιακά μας προγράμματα και όχι μόνο. Είναι ιδιαίτερη χαρά να είμαι ανάμεσά σας και να μπορώ να σας παρουσιάσω το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα, το οποίο έχει και τον τίτλο του τμήματος, Πληροφορική και Τηλεματική. Θα εξηγήσουμε λίγο τους όρους αυτούς. Όντως, είναι όταν παρουσιάζω αυτό το πρόγραμμα, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, διότι όπως και πολλοί άλλοι συνάδελφοι, το έχουμε φτιάξει με μεράκι. Πιστεύουμε ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό ανταποκρίνεται στις ανάγκες της αγοράς εργασίας και τουλάχιστον αυτό είναι το feedback που παίρνουμε τόσο και από τις εταιρείες, αλλά και από τους απόφοιτους μας. Εγώ λοιπόν είμαι ο Θωμάς Καμαλάκης. Την τρέχουσα περίοδο τυχαίνει να είμαι και πρόεδρος του τμήματος. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα ήθελα να σας μεταφέρω έτσι κάποιες εμπειρίες που έχουμε εμείς λίγο πιο παλιοί, οι δεινόσαυροι της πληροφορικής. Και νομίζω ήταν και κάτι που μου είχε πει ένας καθηγητής μου όταν ξεκίνησα και εγώ να σπουδάζω πριν από αρκετά χρόνια, είναι η αλήθεια. Τόσο στο μεταπτυχιακό, περισσότερο βέβαια στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών, αλλά και στο προπτυχιακό θα έλεγε κανείς, η φίτηση σε ένα τέτοιο πρόγραμμα είναι μια ευκαιρία να αδράξουμε την ημέρα. Δηλαδή, τώρα είναι η ώρα όταν κανείς φυτά σε ένα είτε μεταπτυχιακό είτε προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών, να ανακαλύψει τον εαυτό του, να μάθει καινούργια πράγματα. Δεν φαίνονται όλα εύκολα, η αλήθεια είναι. Αλλά αυτό που λέω πάντα σε όλους τους φοιτητές από το πρώτο έτος μέχρι αυτούς που κάνουν διδακτορικό, ότι τελικά το 80% είναι ψυχολογική δυσκολία και το 20% είναι η πραγματική δυσκολία ενός πράγματος. Και πολύ συχνά, όταν τελικά αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα το οποίο είναι δύσκολο και το λύνουμε, λέμε αυτό ήτανε. Πολύ συχνά το βλέπω και αυτό στους φοιτητές μας, στους μεταπτυχιακούς. Δηλαδή, έχουν μια εργασία να παραδώσουν, θεωρούν ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν την κάνουν. Πολύ συχνά λένε, εντάξει, εύκολη ήταν, να πάμε για κάτι πιο δύσκολο. Τουλάχιστον αυτό βλέπουμε στις αξιολογίες. Εντάξει, τώρα είναι ένα μεταπτυχιακό που
απευθύνεται έτσι από τη φύση του, περιλαμβάνει τις νέες εξελίξεις, δηλαδή υπάρχουν δύο πολύ βασικές, έτσι, βασικά breakthroughs που έχουν γίνει εδώ και πολύ καιρό βέβαια στον κόσμο της πληροφορικής. Μιλάμε για τις cloud υποδομές, μιλάμε για το περίφημο Internet of Things. Όλα είναι μεταξύ τους διασυνδεδεμένα. Θα έχετε ακούσει προφανώς και τον όρο 5G. Έχει γίνει και πάρα πολύ ντόρος τώρα τελευταία για αυτό το πράγμα, και για καλό και για κακό σκοπό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η πληροφορική και η τηλεματική είναι ο συνδυασμός όλων αυτών των πραγμάτων. Ο ακριβής ορισμός της τηλεματικής θα έλεγα ότι είναι ο συνδυασμός τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών, έτσι ώστε να υλοποιήσουμε χρήσιμες, θέλω να ελπίζω τουλάχιστον, για την ευρύτερη κοινωνία, χρήσιμες υπηρεσίες. Και αυτό είναι ο απότερος στόχος του μεταπτυχιακού αυτό. Τώρα, επειδή έχει και μια άλλη ιδιαιτερότητα το μεταπτυχιακό αυτό, είναι το φιλοξενείται στο Χαροκόπιο. Δεν ξέρω αν έχετε ποτέ ακούσει για το Χαροκόπιο ή από πού έχετε ακούσει, αν έχετε κι εσείς κάποια ιδία εμπειρία από το Χαροκόπιο. Δυστυχώς τώρα είναι και λίγο περίεργες οι συνθήκες, δηλαδή πολλοί θα θέλαμε αυτή η μερίδα να γινόταν στο κάμπους του Χαροκοπίου για να δείτε ότι πραγματικά είναι κάτι που ξεχωρίζει. Εγώ θυμάμαι πριν από 15 χρόνια όταν πρωτοπέρασα τις πύλες του Χαροκοπίου στην Καλυθέα, ξαφνικά βρέθηκα μέσα σε έναν παράδεισο και είπα τι έχει γίνει, πού έχω έρθει, είμαι σε κάποιο ξένο πανεπιστήμιο. Και είναι ένα κομμάτι αυτό, αλλά δεν είναι μόνο τα ωραία κτίρια και το καθαρό περιβάλλον, είναι και ένα κομμάτι έτσι πολιτισμού που βγάζει το Χαροκόπιο σε όποιον έρχεται μέσα. Δηλαδή καταλαβαίνει ότι είναι σε ένα, έτσι πώς να το πω, πάρα πολύ φιλικό, καθαρό περιβάλλον, οι άνθρωποι είναι λίγο πιο χαμογελαστοί. Γενικά είναι αυτό που οι φοιτητές μας, δεν ξέρω αν είναι κάποιοι από εδώ, φοιτητές, δεν μπορώ να δω τώρα όλη την οθόνη, είναι αυτό που λέμε το Χαροκόπιο Experience. Πολύ συχνά, λοιπόν, τον έχω ακούσει αυτόν τον όρο, μου αρέσει πάρα πολύ, τον έχω υιοθετήσει. Όντως, υπάρχει αυτό το πράγμα, το Χαροκόπιο Experience, και πολλοί από τους ανθρώπους που έρχονται να φοιτήσουν στο Χαροκόπιο, να κάνουν το πτυχιακό μας, το μεταπτυχιακό μας, θέλουν να ξαναγυρίσουν. Έτσι. Πολλοί γυρνάνε για διδακτορικό, οι προπτυχιακοί μας γυρνάνε για μεταπτυχιακό. Ακριβώς επειδή είναι ένα σύγχρονο πανεπιστήμιο, μικρό αλλά ευέλικτο, έχει άρτιες υποδομές και πραγματικά μπορεί να δώσει αυτό που λέμε στο χωριό μου ένα φοβερό student experience. Δηλαδή χαίρεσαι να σπουδάζεις σε αυτό το περιβάλλον. Λέω και πάλι όμως, μακάρι να μπορούσαμε να είχαμε κάνει την ημερίδα διαζώσεις, να το βλέπατε κι εσείς μόνοι σας. Τώρα, το μεταπτυχιακό μας έχει τρεις κατευθύνσεις, τρεις εξειδικεύσεις, θα έλεγα. Η μία είναι τεχνολογίες και εφαρμογές ιστού. Θα πούμε λίγα πράγματα παρακάτω για αυτές. Η δεύτερη είναι διαχείριση δικτύων επικοινωνιών και υπηρεσιών επόμενης γενιάς. Και η τρίτη είναι τα πληροφορικά συστήματα στη διοίκηση επιχειρήσεων. Και η αλήθεια είναι ότι όταν σχεδιάζαμε αυτό το μεταπτυχιακό, προσπαθούσαμε να σκεφτούμε οι άνθρωποι που θα έχουμε ως αποφύτους, πώς θα έχουν τα κατάλληλα εφόδια έτσι ώστε να ανταποκριθούν εύκολα σε μια απαιτητική αγορά εργασίας. Και από τότε ήταν, εντάξει, προφανώς το μεταπτυχιακό έχει εξελιχθεί, οι κατευθύνσεις κάθε χρόνο εμπλουτίζονται, αλλά αυτές οι τρεις κατευθύνσεις πάντα ήταν στο μυαλό μας. Και από ό,τι φαίνεται, είναι και
πολύ σωστά συνυφασμένες και με την αγορά εργασίας. Θα πω κάποια πράγματα γι' αυτό και παρακάτω. Να δώσω λίγα στοιχεία και για το τμήμα, ενδεχομένως να μην τα γνωρίζετε. Ιδρυθήκαμε το 2007, πριν από 14 χρόνια δηλαδή. Πλέον είμαστε γύρω στους 22 διδάσκοντες. Έχουμε και 4 άτομα για γραμματιακή υποστήριξη. Η αλήθεια είναι ότι χωρίς τη φοβερή γραμματεία μας το τμήμα δεν θα πήγαινε τόσο καλά όσο πάει. Έχουμε λοιπόν, είμαστε αρκετά τυχεροί και έχουμε την Dream Team στη γραμματεία μας και σε αυτό νομίζω οφείλεται τόσο το experience, το χαροκόπιο experience που βιώνουν οι φοιτητές μας στο προπτυχιακό όσο και στο μεταπτυχιακό. Να πω ότι το 2019 αξιολογηθήκαμε από την ΑΔΥΠ. Η ΑΔΥΠ είναι η αρχή διασφάλισης ποιότητας για την πανεπιστημιακή εκπαίδευση. Πήραμε Α και θέλουμε να πιστεύουμε και δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά γι' αυτό ότι προσφέρουμε σύγχρονες υποδομές, σύγχρονα εργαστήρια τα οποία σε μη COVID βέβαια εποχές είναι προσβάσιμα 24/7. Έτσι, πολύ συχνά λοιπόν, ακόμα και τα Σαββατοκύριακα, οι προπτυχιακοί μας ή μεταπτυχιακοί μας φοιτητές μπορούν να έχουν πρόσβαση στα εργαστήριά μας. Τώρα, ας δούμε λίγο τις κατευθύνσεις. Βέβαια, θα μπορούσα να μιλάω ώρες για κάθε μία κατεύθυνση. Δεν θα το κάνω αυτό. Αν και, ξέρετε, εμείς οι καθηγητές μας αρέσει να μιλάμε πολύ. Η πρώτη, λοιπόν, κατεύθυνση του μεταπτυχιακού έχει να κάνει με τις τεχνολογίες και τις εφαρμογές του ιστού, του παγκόσμιου ιστού. Τι θέλει να επιτύχει... Εντάξει, μπορείτε να διαβάσετε αυτό, το έχω πάρει τον οδηγό σπουδών. Εάν δείτε αυτό που προσπαθεί, και είναι πάρα πολύ δύσκολο βέβαια να το πετύχει σε απόλυτο βαθμό μια κατεύθυνση μεταπτυχιακού, είναι να κάνει αυτό που λέμε, να φτιάξει ένα full stack developer. Έναν developer δηλαδή, ο οποίος, έναν προγραμματιστή, ο οποίος θα έχει τα απαραίτητα skills να καταλαβαίνει σχεδόν τα πάντα από το stack που χρειάζεται κανείς να κατέχει για να αναπτύξει μία σύγχρονη εφαρμογή, ένα σύγχρονο πληροφοριακό σύστημα. Η ζωή του προγραμματιστή είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Υπάρχει μία ολόκληρη κουλτούρα πίσω από τους ανθρώπους που κάνουν προγραμματισμό. Εντάξει, δεν ξέρω τώρα αν αυτό που λέει ο Linus Torvalds, ο δημιουργός του Linux, είναι σωστό, που λέει ότι talk is cheap, show me the code. Δηλαδή, εντάξει, το συζητήσαμε, τώρα δείξε μου, ρε παιδί μου, και τον κώδικα που έχεις γράψει για να καταλάβω αυτό που θέλεις να μου πεις. Τέλος πάντων, είναι μια ενδιαφέρουσα κουλτούρα, η κουλτούρα του προγραμματιστή. Δεν είμαι πολύ σίγουρος ότι και η κοινωνία έχει καταλάβει ακριβώς τι κάνει ένας προγραμματιστής. Δηλαδή, το ζω και εγώ. Πολλές φορές, ας πούμε, η οικογένεια ή οι φίλοι μου, ας πούμε, μου λένε «Α, μου χάλασε ο υπολογιστής, θα μου το φτιάξεις». Τους λέω, δεν είναι αυτό που κάνω εγώ, εν πάση περιπτώσει. Καλά, η οικογένειά μου νομίζει ότι μπορεί να κάνω κάτι πολύ μαγικό. Η κοινωνία νομίζει ότι εγώ βρίσκομαι πίσω από το Matrix και φτιάχνω επιδεαρκούς κόσμους και οτιδήποτε άλλο. Το αφεντικό μου, όταν δουλεύω σε μια εταιρεία, λέει αυτός δεν καταλαβαίνω τι κάνει και μου τρώει πάρα πολλά λεφτά. Πρέπει να τον πληρώσω πάρα πολλά για να κάνει αυτά που κάνει. Μήπως με κοροϊδεύει. Εγώ νομίζω ότι κάνω μια τέχνη. Αλλά δυστυχώς πολλές φορές η ζωή του προγραμματιστή είναι σαν τον πυροσβέστη, δηλαδή προσπαθεί να σβήσει φωτιές που τις έχει ανάψει κάποιος άλλος προγραμματιστής. Βέβαια, έχοντας αφήσει κάτι μητελές ή κάτι το οποίο δεν είναι πολύ καλά documented. Εντάξει, είναι στο τομέα της πληροφορικής οι εξελίξεις είναι ραγδαίες. Έτσι, οπότε
βλέπεις μία τεχνολογία, είναι πολύ στα πάνω της για κάποιο διάστημα, μετά από 5-10 χρόνια μπορεί να τη δεις, ας πούμε, να αντικαθίσεται από μία άλλη τεχνολογία. Η κατεύθυνση αυτή δίνει έμφαση καταρχήν στην ανάπτυξη αλλά και τη διαχείριση συστημάτων όπου, εν πάση περιπτώσει, έχουν αναπτυχθεί διάφορες διαδικτυακές εφαρμογές ιστού. Δίνει αρκετή έμφαση στο κομμάτι του Big Data Analytics και της επεξεργασίας των δεδομένων και μέσω μεθόδων μηχανικής μάθησης. Και επίσης έχει να κάνει και με την κατανόηση των υποδομών όπου τρέχουν αυτά τα πράγματα, διότι εάν κανείς δεν καταλάβει πού πάει να τρέξει όλες αυτές τις εφαρμογές, είναι πολύ πιθανό να μην καταφέρει τελικά να παραδώσει κάτι ολοκληρωμένο. Μιλάμε λοιπόν για μαθησιακά ωφέλη. Εντάξει, υπάρχουν πάντα τα εργαλεία, οι τεχνικές προγραμματισμού που μαθαίνει κανείς όταν παρακολουθεί μια τέτοια ροή, μια τέτοια κατεύθυνση μεταπτυχιακού. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι ο προγραμματισμός είναι κάτι το οποίο μαθαίνεται, όσο και αν, εντάξει, κάποιοι το θεωρούν ότι είναι τέχνη, αλλά, εν πάση περιπτώσει, ο προγραμματισμός είναι κάτι που μαθαίνεται, αρκεί κανείς να καταλάβει ότι δεν έχει νόημα τόσο πολύ να μάθει, ξέρω εγώ, Python, γιατί πιστεύει ότι σε 10 ή 15 χρόνια αυτή θα κυριαρχήσει, όσο να μάθει να μαθαίνει και να μάθει να προγραμματίζει. Γιατί αν το καταλάβει αυτό, αν έχει αυτή την κουλτούρα, θα καταφέρει να προγραμματίσει, τώρα να προγραμματίσει σε Python, που εντάξει είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο, αλλά στα επόμενα 10 ή 15 χρόνια, αν η Python αντικατασταθεί από την Julia, θα ξέρει να προγραμματίζει ή με σχετικά λίγο κόπο θα καταφέρει να προγραμματίζει και σε Julia. Οπότε υπάρχει και η κουλτούρα του μαθαίνω προγραμματισμό και όχι μόνο μαθαίνω μία γλώσσα προγραμματισμού. Επίσης υπάρχει και η κουλτούρα του DevOps. Δηλαδή, πώς το παλιά οι δύο χώροι αυτοί ήταν ξεχωριστοί, το development, αυτοί που κάνανε προγραμματισμό, ανάπτυξη εφαρμογών, δεν μιλούσαν πολύ καλά με αυτούς που κάνουν το operations, δηλαδή την διαχείριση των συστημάτων, το στήσιμο κτλ. Τώρα αυτοί οι δύο κόσμοι έχουν αρχίσει να μπλέκονται και μας έχουν οδηγήσει σε αυτή την κουλτούρα του DevOps, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική για τη μοντέρνα ανάπτυξη εφαρμογών. Η κατεύθυνση λοιπόν αυτή έχει σίγουρα και μια συνιστόσα που αφορά τον DevOps. Δεν μπορεί κανείς να αφήσει εύκολα να ασχοληθεί μόνο με το cloud. Θα πρέπει ενδεχομένως να καταλάβει ότι οι εφαρμογές που φτιάχνει δεν τρέχουν μόνο σε πανάκριβα πράγματα, σε μεγάλους σερβερς, αλλά μπορεί να τρέχουν και σε πάνθυνα πράγματα. Δηλαδή, θα μπορούσε να είναι Internet of Things, πλατφόρμες, ανάλογα με την εφαρμογή. Άρα, δίνεται και μία έμφαση σε τέτοιου είδους διάχυτα και ενσωματωμένα συστήματα, τα οποία είναι πάρα πολύ μικρά, το Raspberry Pi, εν πάση περιπτώσει το Arduino, ή παρόμοιες τέτοιες τεχνολογίες. Εργαλεία που μαθαίνει κανείς σε αυτήν την κατεύθυνση, Java, Python, React, Angular, Docker, Kubernetes κτλ. Κτλ. Τώρα, εντάξει, για να είμαστε βέβαια, πώς να το πω, ρεαλιστές, είναι άλλο το να ακούσεις κάποια πράγματα για μια τεχνολογία, άλλο να τη μάθεις, άλλο να φτιάχνεις production πράγματα με αυτήν. Άρα, θέλω να πω ότι σίγουρα σε ένα μεταπτυχιακό μάθημα δεν μπορείς να μάθεις Python τόσο καλά, ώστε να φτιάξεις κάτι production. Για να κάνεις αυτό το πράγμα θα πρέπει να κάνεις και στη διπλωματική σου, θα πρέπει να ασχοληθείς σε βάση περιπτώσει και να επενδύσεις πάρα πολύ χρόνο γι' αυτό. Αλλά είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα διαδικασία αυτή και νομίζω ότι η φιλοσοφία του μεταπτυχιακού, λέω και πάλι, είναι να σε μάθει να μαθαίνεις. Πάμε τώρα να πούμε και κάποια πράγματα για τη δεύτερη κατεύθυνση.
Η δεύτερη κατεύθυνση έρχεται να γεμίσει ένα κενό που φαίνεται ότι υπάρχει έντονα στην αγορά εργασίας, που έχει να κάνει με τους διαχειριστές υπολογιστικών και επικοινωνιακών υποδομών. Άρα, λοιπόν, η κατεύθυνση αυτή προσπαθεί με μοντέρνο τρόπο να φτιάξει ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούν να διαχειρίζονται, να κάνουν deploy υπηρεσίες πάνω από cloud υποδομές, να διαχειρίζονται το δικτυακό κομμάτι, το υπολογιστικό κομμάτι, και τώρα, για να είμαστε και απολύτως έτσι, πώς να το πω, ειλικρινείς, αυτά τα πράγματα έχουν αρχίσει και μπλέκονται. Δηλαδή, το δίκτυο και το cloud έχουν αρχίσει σιγά-σιγά και ενώνονται, δίνουν τα χέρια, φτιάχνει συνδυατά δίκτυα πάνω από cloud υποδομές. Είναι αυτό το περίφημο software-defined network που λέμε. Άρα, πραγματικά πιστέψτε με ότι υπάρχει μεγάλο κενό στην αγορά εργασίας για να βρεις τέτοιους ανθρώπους. Ανθρώπους δηλαδή που συνδυάζουν και κάποια skills από προγραμματισμό, κάποια skills, δεν είναι όμως full stack developers, κάποια skills από το administration, που να μπορούν να διαχειρίζονται όμως και υπολογιστικές υποδομές και servers, για παράδειγμα, αλλά και δικτυακού εξοπλισμού. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο και πολλές φορές, ας πούμε, και σε εμάς έρχονται, επειδή ξέρετε κάποιον που να μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά. Δεν υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που το κάνουν αυτό, ή τουλάχιστον δεν τους βρίσκεις εύκολα. Εντάξει, τώρα η δουλειά του network engineer και του system administrator είναι μια περίεργη δουλειά και αυτή. Υπάρχουν πολλά urban legends και μια κουλτούρα πίσω και από το network και από το network engineering, αλλά και το sysadmin. Είναι πάντως πάρα πολύ ενδιαφέροντες κόσμοι. Άρα, ποια θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι τα μαθησιακά ωφέλη αυτής της κατεύθυνσης? Θέλουμε να φτιάξουμε engineers οι οποίοι και να έχουν έτσι βασικές γνώσεις DevOps. Το DevOps το κάλυψα και στην προηγούμενη κατεύθυνση. Εδώ έχει να κάνει πιο πολύ με το administration όμως των υποδομών. Πώς γίνεται η σχεδίαση και η υλοποίηση ενός private cloud, ενός οτιδήποτε είναι αυτό, ενός public cloud, πώς στείνω τις υποδομές μου στο Google Cloud, για παράδειγμα. Τι πρωτόκολλα επιλέγω για να κάνω το administration, ποιες είναι οι τεχνολογίες που πρέπει να γνωρίζω έτσι ώστε να φτιάξω το δίκτυό μου, να μπορώ να κάνω deploy την υπηρεσία μου, ασύρματα, κινητά, οπτικές σύνες, δορυφορικά. Πολύ σημαντικό, βέβαια, όταν στείνεις υποδομές και τις διαχειρίζεις, είναι η ασφάλεια. Χωρίς αυτό δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Εάν δεν το προσέξεις, την επόμενη 24 ώρες θα σε έχουν εκτυπήσει. Αυτό είναι δεδομένο. Το έχουμε μάθει the hard way αυτό. Επίσης, πολύ σημαντικά skills για αυτούς τους ανθρώπους είναι αφενός μεν να καταλαβαίνουν το κόστος των λύσεων που προτείνουν, αλλά και πώς να μπορούν να διαχειριστούν ένα έργο που έχει να κάνει, ξέρω εγώ, με την επένδυση σε μια υπολογιστική υποδομή ή σε μια network υποδομή. Και μια που πιάσαμε λίγο τα managerial, να πω, okay, κάποια έτσι εργαλεία που δίνουμε έμφαση σε αυτήν την κατεύθυνση είναι όλη η suite της, για παράδειγμα, της Cisco, εντάξει, προφανώς δεν φτάνουν οι ώρες για να κάνει CCNA και τέτοιες πιστοποιήσεις, αλλά χρησιμοποιούμε, έχουμε μαθήματα τα οποία διδάσκεται κανείς administration και σε, πώς να το πω, και σε εμπορικά modules. Python. Η Python είναι πάρα πολύ χρήσιμη στο DevOps και για το administration κομμάτι.
Linux και πάλι Docker, Kubernetes και πολλές φορές και λίγο MATLAB για να κάνει κανείς simulation των πραγμάτων, ειδικά των συστημάτων επικοινωνιών που χρειάζεται να χρησιμοποιήσει. Και φτάνουμε στην τρίτη κατεύθυνση, πληροφοριακά συστήματα στην διοίκηση επιχειρήσεων. Θα έλεγα ότι εδώ η κατεύθυνση αυτή έχει διπλό σκοπό. Αφενός μεν θέλει να πάρει engineers και να τους κάνει και λίγο managers, όχι πολύ managers, αλλά θέλει να δώσει και σε ανθρώπους που έχουν έτσι οικονομικό background experience στη δουλειά εργασία, στην αγορά εργασίας που είναι πιο managerial, να τους κάνει να γνωρίσουν λίγο καλύτερα τις τεχνολογίες που πάνε να κάνουν managers. Αυτό τώρα είναι πολύ φιλόδοξο στόχος. Νομίζουμε όμως ότι είναι πολύ καλά σχεδιασμένη αυτή η κατεύθυνση και το επιτυχάνει σε μεγάλο βαθμό. Προσπαθούμε εδώ να δημιουργήσουμε ένα συνεκτικό πρόγραμμα σπουδών που έχει να κάνει και με μεθόδους για λήψη αποφάσεων, οργάνωση και διοίκηση επιχειρήσεων. Πρέπει κάποιος όταν πάει να διαχειριστεί ένα τέτοιο οργανισμό, μικρό ή μεγάλο, να ξέρει πώς να κάνει business administration. Δίνουμε μεγάλη έμφαση και στις τεχνολογίες. Δεν μπορούμε να κάνουμε τον κόσμο εδώ προγραμματιστή, αλλά πρέπει να τον βοηθήσουμε να καταλάβει τις δυνατότητες των εργαλείων που παρέχεται. Και φυσικά δίνεται έμφαση στις νέες τεχνολογίες, στην καινοτομία, στην επιχειρηματικότητα και πώς αυτή μπορεί να ενισχυθεί από τις νέες τεχνολογίες. Νομίζω τα μαθησιακά ωφέλη είναι προφανή. Υπάρχουν διάφορες μεθοδολογίες που μπορεί κανείς να μάθει, διάφορα εργαλεία. Ίσως τώρα μην αναφερθούμε σε όλα αυτά, γιατί βλέπω ότι ο χρόνος λίγο περνάει. Πάμε λίγο σε πιο πρακτικά θέματα. Η διάρκεια σπουδών είναι 3 εξάμηνα του μεταπτυχιακού μας για τους πλήρους φοίτησης. 6 εξάμηνα για τους φοιτητές μερικής φοίτησης. Άρα μπορείτε να επιλέξετε είτε να είστε πλήρους φοίτησης είτε μερικής φοίτησης. Μερικής φοίτησης συνήθως επιλέγουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν πολύ βεβαρημένο έτσι, εργασιακό φόρτο και επομένως μοιράζουν τις σπουδές τους λίγο διαφορετικά. Επί της ουσίας της πλήρους φοίτησης έχετε 2 εξάμηνα παρακολούθησης μαθημάτων και 1 εξάμηνο την επώνυση της εμβληματικής εργασίας, η οποία, πιστέψτε με, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της όλης εμπειρίας. Αντίστοιχα, για τους μερικής φοίτησης, οι χρόνοι αυτοί διπλασιάζονται. Άρα, 4 εξάμηνα για παρακολούθηση μαθημάτων και 2 εξάμηνα για την επώνυση της εμβληματικής εργασίας. Τώρα, εδώ υπάρχει μια μικρή παγίδα ότι οι φοιτητές μερικής φοίτησης δεν μπορούν να πάνε το πτυχίο τους πιο πριν από τα 3 έτη. Αυτό δεν το έχουμε θεσπίσει εμείς. Είναι από την ελληνική νομοθεσία που καθορίζει τι σημαίνει φοιτητής μερικής φοίτησης. Τώρα, πώς είναι κανείς να σπουδάζει, τι φόρτο έχει. Γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια να εξισορροπήσουμε μεταξύ των μαθησιακών αναγκών και του προγράμματος του βεβαρημένου που μπορεί να έχει κάποιος ο οποίος θέλει να παρακολουθήσει το μεταπτυχιακό και εργάζεται. Άρα, ως επιτοπλίστων, πάντα τα μαθήματα γίνονται το απόγευμα από τις 5 έως φτάνουμε μέχρι τις 10. Συνήθως είναι 3 μέρες την εβδομάδα, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, ξέρω εγώ. Και θα προσπαθήσουμε φέτος, τουλάχιστον να αξιοποιήσουμε την εμπειρία που έχουμε από αυτόν τον εγκλεισμό λόγω COVID και τα εξ αποστάσεως μαθήματα. Εντάξει, αυτό τώρα θα το δούμε πώς θα βγει. Μία εκ των 3 ημερών να είναι και virtual, δηλαδή να γίνεται με μεθόδους εξ αποστάσεως. Άρα, οι φοιτητές να χρειάζεται να έρθουν επί της ουσίας 2 μέρες
την εβδομάδα στο πανεπιστήμιο. Λέω και πάλι, προφανώς, εάν έχουμε τώρα μία κατάσταση πανδημίας, που το απευκόμαστε, θα πάμε πάλι σε πλήρως εξ αποστάσεως μάθηση. Επίσης, κάθε Πέμπτη υπάρχει το σεμινάριο. Έχουμε προσκεκλημένες διαλέξεις από διάφορα στελέχη της αγοράς και από τον κόσμο των επιχειρήσεων, που θέλουν να μας μεταφέρουν τη δικιά τους εμπειρία, τόσο σε τεχνικό επίπεδο, αλλά όσο και σε επιχειρηματικό επίπεδο. Πώς είναι, δηλαδή, να ξεκινάει κανείς μια startup, για παράδειγμα, εταιρεία στον τομέα της πληροφορικής στην Ελλάδα. Η παρουσία στα μαθήματα είναι υποχρεωτική. Εντάξει, προφανώς υπάρχει ένα όριο, δηλαδή θα πρέπει οι φοιτητές να συμπληρώνουν τουλάχιστον το 75% των ωρών, να είναι παρόντες στα μαθήματα. Και τα δίδακτρα, για όλη τη διάρκεια του μεταπτυχιακού, το σύνολο δηλαδή, είναι 2.800 ευρώ. 400 ευρώ είναι η εγγραφή και μετά, για τους πλήρους φοίτησης, είναι 800 και 800 για το 3 εξάμεινο. Οι μερικοί φοίτησης, το ποσό είναι το μισό για κάθε εξάμεινο, αλλά έχουν παραπάνω εξάμεινο. Λοιπόν, υπάρχουν υποτροφίες, δύο ειδών υποτροφίες δίνει το μεταπτυχιακό. Η μία είναι βάση οικονομικών κριτηρίων. Το 30% των φοιτητών, μέχρι το 30% των φοιτητών, μπορούν να λάβουν υποτροφίες βάση οικονομικών κριτηρίων. Έτσι. Επίσης, υπάρχουν και υποτροφίες βάση αριστείας, δηλαδή σε όσους αριστεύουν, καλύπτουμε ένα μέρος των διδάκτων, έτσι ώστε να δώσουμε κίνητρο να έχουμε φοιτητές με πολύ καλές επιδόσεις. Τώρα, υποστήριξη. Σε αυτό είναι κάτι που είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Έχουμε μία γραμματεία η οποία πραγματικά δίνει τον καλύτερό της σε αυτό και εξυπηρετεί σε πολύ μεγάλο, ένα πολύ μεγάλο αριθμό αιτημάτων. Είμαστε πολύ περήφανοι για τη γραμματεία μας. Υπάρχει πάντα τεχνική υποστήριξη από το Κέντρο Πληροφορικής και Δικτύων. Νομίζω ότι όλα τα προβλήματα λύνονται άμεσα. Υπάρχει ticketing σύστημα κτλ. Υπάρχει ο θεσμός του σύμβουλου φοίτησης. Αν κάποιος, δηλαδή, μεταπτυχιακός μας έχει κάποια απορία, κάποιο πρόβλημα, υπάρχει ο αντίστοιχος καθηγητής που μπορεί, στον οποίο μπορεί να ανατρέξει. Όταν οι συνθήκες το επιτρέπουν, υπάρχει σύντηση δωρεάν για τους φοιτητές μας. Στο χώρο του κτίριου κιόλας είμαστε τυχεροί, δηλαδή το εστιατόριο του Πανεπιστημίου είναι πολύ κοντά στους χώρους που κάνουμε μάθημα. Κέντρο συμβουλευτικής, που υποστηρίζει τους φοιτητές μας με κάθε δυνατό τρόπο, ό,τι χρειαστεί, δηλαδή. Υπάρχει, αν κάποιος το επιθυμεί, υποστήριξη από εξειδικευμένο προσωπικό. Το Career Office, το Γραφείο Διασύνδεσης, βέβαια, η Κωνσταντία εδώ και αυτή μέλος της Dream Team. Το Γραφείο Erasmus, που ασχολείται με δυνατότητες που υπάρχουν και στο προπτυχιακό, αλλά και στο μεταπτυχιακό, έτσι ώστε να συνδυάσετε σπουδές στο εσωτερικό και στο εξωτερικό μαζί. Ηλεκτρονικές υπηρεσίες, και γι' αυτό είναι κάτι για το οικοσύστημα αυτό που έχουμε φτιάξει, είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Άλλωστε, είναι και κάτι που στη διάρκεια της πιστοποίησης μας είπαν, ας πούμε, ότι εντάξει, ένα παρόμοιο οικοσύστημα υπηρεσιών δίνουν και τα πολύ καλά, αμερικάνικα πανεπιστήμια. Εντάξει, δεν έχει νόημα τώρα να τα αναφέρω εδώ πέρα όλα. Το mail μας, για παράδειγμα, είναι στο G Suite for Education, το Google Workspace δηλαδή, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, διάφορα εργαλεία που μπορεί κανείς να αξιοποιήσει. Σε πολλά μαθήματα αξιοποιείται όχι μόνο το private cloud της σχολής, αλλά και το Google Cloud, τα διάφορα APIs κτλ. Πρόσβαση στις βιβλιοθήκες μέσω της Χιλίνκ,
πακέτα που μπορεί να δώσει κανείς, που δίδει η Microsoft, cloud υποδομές στο Azure, αν χρειαστεί. Έχουμε ακόμα και ένα GitHub server εσωτερικό που χρησιμοποιούμε. Γενικά, εν πάση περιπτώσει, να πω ότι είναι ένα οικοσύστημα πάρα πολύ έτσι αναπτυγμένο και κάτι για το οποίο είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι. Να πω βέβαια ότι είπα τα δύο μεγαθύρια Google και Microsoft, αλλά νομίζω ότι σαν τμήμα δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στο open source. Και προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε open source εργαλεία. Εντάξει, είμαστε και academic institution, καταλαβαίνετε, αλλά προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε open source εργαλεία όπου αυτό είναι δυνατό. Και η εμπειρία δείχνει ότι είναι εφικτό σε πάρα πολλά, σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Τώρα, στον αέρα είναι η πρόσκληση για την εισαγωγή μεταπτυχιακών φοιτητών. Η διορία είναι μέχρι 16. Οι αιτήσεις γίνονται ηλεκτρονικά. Μπορείτε να βρείτε πληροφορίες γι' αυτό στον ιστότοπο του τμήματος. Εντάξει, υπάρχουν και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που μπορεί κανείς να αναζητήσει και να πάρει και μία από πρώτο χέρι μία πληροφόρηση για το πώς είναι κανείς να, πλέον ηλεκτρονική, εν πάση περιπτώσει, να είναι φοιτητής, είτε μεταπτυχιακός, είτε προπτυχιακός στο τμήμα μας. Το LinkedIn Group, η γραμματεία μας, το mail και το τηλέφωνο που η Φωτεινή μπορεί να σας απαντήσει στις απορίες σας. Και το YouTube channel του τμήματος, όπου εκεί μπορείτε να βρείτε και online διαλέξεις του μεταπτυχιακού. Σιγά σιγά το φτιάχνουμε και αυτό και νομίζουμε ότι ήδη υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό υλικό αντιπροσωπευτικό της δουλειάς, της πολύ καλής δουλειάς που γίνεται στο μεταπτυχιακό μας. Ωραία, νομίζω ότι εδώ τελειώνει η παρουσίαση. Να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Είμαι και λίγο τεφορμέ, η αλήθεια είναι, γιατί είμαι λίγο κρυωμένος, όχι με COVID όμως. Οπότε, αν υπάρχουν κάποιες απορίες, είμαι στη διάθεσή σας για οτιδήποτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Καμαλάκη. Ήταν πλήρως κατατοπιστικότατη η παρουσίασή σας. Και αυτό το οποίο θα ήθελα λίγο να κρατήσω και να συνοψίσω, όχι τόσο πολύ της πληροφορικής, όσο ότι αυτό που είπατε, ότι η φιλοσοφία του μεταπτυχιακού είναι στο να σε μάθει να μαθαίνεις και πολύ περισσότερο σε τομείς που είναι αιχμής, χρησιμοποιώντας εργαλεία πάλι, τα οποία και αυτά είναι αιχμής και μέσα στην τεχνολογία, τα οποία σας είναι ένα απαραίτητο εφόδιο και άκρως ανταγωνιστικό για την αγορά εργασία. Επίσης, αυτό το οποίο θα ήθελα να πω εγώ ως Γραφείο Διασύνδεσης είναι ότι και το σεμινάριο το οποίο κάνετε, το οποίο είναι γνωστό πλέον, το σεμινάριο της Πέμπτης, φέρνει πολύ κοντά την αγορά εργασίας με τις σπουδές και γίνεται μια, μέσα από τη συζήτηση και μέσα από την ζωντανή, με την αλληλεπίδραση την οποία υπάρχει από τους φοιτητές και από τους φορείς εργασίας σε πολύ ωραίο κλίμα και όπως πρέπει κανονικά να είναι τα ελληνικά πανεπιστήμια. Γίνεται μια ζύμωση δηλαδή και πάρα πολλά παιδιά ανακαλύπτουν ρόλους, εργασίες μέσα από αυτά τα σεμινάρια και η αγορά εργασίας βρίσκει και υποψηφίους. Επίσης, ως Γραφείο Διασύνδεσης, θέλω να πω ότι το προηγούμενο χρονικό διάστημα κάναμε δύο πολύ ωραίες παρουσιάσεις, τόσο με τη Microsoft Ελλάς, όσο και με την Κοσμοτέ. Και η Microsoft έδωσε και τη δυνατότητα στους φοιτητές του Χαροκοπίου Πανεπιστημίου να παρακολουθήσουν δωρεάν επιμορφώσεις, τις οποίες τους οδηγούν στις επιμορφώσεις.
Και επίσης ένα πολύ μεγάλο στοίχημα, τόσο του μεταπτυχιακού όσο και ολόκληρου του πανεπιστημίου μας, είναι ότι σε μια δύσκολη, μια ιδιαίτερα, όχι δύσκολη, ακαδημαϊκή συγκυρία, το Χαρακόπιο Πανεπιστήμιο ήταν από τα πρώτα πανεπιστήμια τα οποία είχαμε το 97% online παρουσίαση και αμέσως κάναμε τα μαθήματα διαδικτυακά, έτσι ώστε να μην χαθεί καμία ώρα από τους φοιτητές μας, και θέλω να πω ότι είναι ένα πολύ ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Και επίσης, μέσα από την εμπειρία και από τα τόσα χρόνια λειτουργίας του μεταπτυχιακού, είναι ένα εντός εισαγωγικών δοκιμασμένο πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών. Ξέρει, βαδίζει και στηρίζεται γερά στα πόδια και στις γνώσεις του. Το οποίο με πολύ μεγάλη χαρά θα χαρούμε να σας έχουμε φοιτητές και να ζήσετε κι εσείς το Χαρακόπιο Experience. Λοιπόν, επειδή βλέπω κάποιες ερωτήσεις, τις βλέπετε κύριε Καμαλάκη, ή θέλετε να... Έχω ένα θέμα εδώ, δύο λεπτά δώστε μου να δω. Θέλετε να τις μεταφέρω εγώ? Δεν ξέρω τώρα με ποια σειρά σηκωθήκανε τα χέρια, οπότε συγχωρέστε με. Βλέπω ο κύριος Τσάτσος έχει μία ερώτηση. Δυστυχώς δεν έχω μία, έχω πολλές. Ωραία. Ωραία. Μία που αναφέρεται τώρα τελευταία, τις πιστοποιήσεις σχετικά με την Κοσμοτέ. Ποιες πιστοποιήσεις έδωσε ή έδωσε πρόσβαση ώστε να πάρουμε τις πιστοποιήσεις? Δεν ανέφερα την COSMOTE, ανέφερα τη Microsoft Ελλάς. Α, ναι. Ναι, κάνουν κάποιο training, ειδικά για τους φοιτητές του Χαρακοπίου Πανεπιστημίου, για να πάρουν κάποιες πιστοποιήσεις σχετικά με το Azure. Εσείς τα ξέρετε καλύτερα, βασικά, από μένα. Με την COSMOTE έχουμε μια άλλη συνεργασία, όχι τόσο πολύ τις πιστοποιήσεις. Κοιτάξτε, πάντως, ότι το θέμα των πιστοποιήσεων είναι, εντάξει, σίγουρα είναι πολύ ενδιαφέρον, αλλά όταν είχαμε συζητήσει τη δυνατότητα να δίνουμε πιστοποιήσεις, για παράδειγμα, τη Cisco, CCNA ή οτιδήποτε άλλο, οι απαιτήσεις που υπήρχαν από άποψη χρόνου που έπρεπε να διαθέσουν οι φοιτητές ήταν τεράστιο. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ απαιτητικά προγράμματα αυτά. Εντάξει, μιλάω τώρα για τη Cisco, προφανώς και οι υπόλοιπες εταιρείες κάπως έτσι είναι οι πιστοποιήσεις. Η λογική εδώ πέρα είναι ότι το πρόγραμμα αυτό να προσπαθήσει να σε προετοιμάσει για πιστοποίηση. Δηλαδή, όταν θα πας, ας πούμε, να δώσει κανείς για CCNA και να παρακολουθήσει πια εντατικά ένα τέτοιο πρόγραμμα, να μην έχει ξαναδεί ποτέ το Cisco Packet Tracer, ας πούμε, να γνωρίζεις αρκετά πράγματα που να σε βοηθήσουν να το περάσεις πιο ανώδυνα. Έτσι. Ναι, κατάλαβα. Σχετικά με την ασφάλεια, αλλάζω τώρα θέμα. Οι κατευθύνσεις, η τρίτη ήταν managerial, η πρώτη είναι full stack development και η δεύτερη είναι sysadmin, DevOps sysadmin. Ακριβώς. Η ασφάλεια είναι οριζόντια και στις τρεις έτσι ώστε να αναπτύσσετε, ναι, μια σφαιρική γνώση και να αναπτύσσετε οριζόντιο φοιτητής, ή δεν την πιάνουμε καθόλου? Κοιτάξτε, το κομμάτι της ασφάλειας είναι καταρχήν οριζόντιο, διότι είναι κεφαλαιώδες. Έτσι, δηλαδή δεν μπορεί το καταλαβαίνουμε. Δεν μπορεί κανείς, ας πούμε, να φτιάξει μια εφαρμογή ή να διαχειριστεί ένα σύστημα, εάν δεν πάει το μυαλό του ότι υπάρχει κάποιος απ' έξω που θα θέλει να με τρυπήσει. Έτσι. Οπότε, ναι, πιστεύω ότι το μάθημα της ασφάλειας που γίνεται είναι καταρχήν κοινό για τις κατευθύνσεις. Επομένως, προσπαθούμε να δώσουμε ένα μίνιμουμ κομμάτι, ένα μίνιμουμ, ας πούμε, γνώση ασφάλειας, και πρακτικής και θεωρητικής, αλλά και σε κάθε μάθημα, για παράδειγμα, όταν κάποιος, ας πούμε, φτιάχνει μια web εφαρμογή, πρέπει να ξέρει κάποια πράγματα για ασφάλεια, έτσι. Δεν γίνεται αλλιώς. Να στήσει ένα web app firewall, ας πούμε. Ναι, και firewall,
firewall, αλλά και πώς, ας πούμε, προφυλάσσεις το server σου, πώς στείλεις το corporate firewall. Είναι πράγματα τα οποία κανείς πρέπει να πει κάποιος σε αυτόν, ότι πρόσεξε, το βασικό, ας πούμε, κομμάτι είναι ότι κάποιος απ' έξω θα θέλει να σε τρυπήσει. Μην αφήνεις τα συστήματά σου εκτεθειμένα. Να πει κάποιες τεχνικές, και από εκεί και πέρα βέβαια καταλαβαίνετε ότι το κομμάτι της ασφάλειας είναι τεράστιο. Έτσι. Δηλαδή, αν είναι κανείς να μπει σε βάθος, το αντικείμενο είναι ένα μεταπτυχιακό μόνο του. Ναι, το καταλαβαίνω. Προσπαθούμε να δώσουμε κάποιες βασικές αρχές, αλλά κανείς πρέπει να είναι πολύ vigilant ούτως ή άλλως σε αυτό το κομμάτι. Έτσι, να κάνει audit τα συστήματά του πάρα πολύ συχνά. Δηλαδή είναι κουλτούρα, το security είναι και κουλτούρα που πρέπει να περάσει στον άλλο. Ωραία. Και η τελευταία μου ερώτηση είναι, τι καλείται να κάνει ένας φοιτητής στη διπλωματική του εργασία και πώς αξιολογείται αυτή η εργασία? Κοιτάξτε τώρα, αυτό που εμείς θέλουμε είναι να φέρουμε τον φοιτητή αντιμέτωπο με ένα πραγματικό πρόβλημα. Για μας είναι πολύ βασικό αυτό. Άρα, δηλαδή, τι πάει να πει τώρα ένα πραγματικό πρόβλημα? Δηλαδή, υπάρχουν, φανταστείτε, διπλωματικές εργασίες στις οποίες έχουν βασιστεί συστήματα που είναι production τώρα στο πανεπιστήμιο. Είτε αυτό ήταν development from scratch, κάποιος έφτιαξε μια εφαρμογή, είτε κάποιος έστησε ένα open source, ας πούμε, σύστημα. Για παράδειγμα, το τηλεφωνικό μας κέντρο, το Asteris, όταν κάναμε το migration, φύγαμε από τη Cisco, ξεκίνησε πραγματικά από την διπλωματική ενός παιδιού. Το πήραμε μετά, βέβαια, το κάναμε production και τα λοιπά, αλλά θέλω να πω ότι θέλουμε να φέρουμε το φοιτητή μας, το μεταπτυχιακό, αντιμέτωπο με πραγματικό πρόβλημα. Άρα, ιδανικά, θα θέλαμε ένας μεταπτυχιακός φοιτητής, ο οποίος στην πρώτη κατεύθυνση να αναπτύξει μία web εφαρμογή from scratch, χρησιμοποιώντας αυτά που έχει μάθει στα μαθήματα. Στο κομμάτι του, στη δεύτερη κατεύθυνση, όντως να αναπτύξει μία εφαρμογή, να στήσει ένα πράγμα από μόνος του. Καταλαβαίνετε βέβαια ότι υπάρχουν διάφορες διαβαθμίσεις σε αυτό. Δεν μπορούμε, δηλαδή, δεν θέλουν όλοι οι άνθρωποι το ίδιο πράγμα. Αλλά η δικιά μας, έτσι, επιθυμία είναι να τους φέρουμε αντιμέτωπους με τα θηρία και να τους βοηθήσουμε να κερδίσουν τα θηρία. Υπέροχα. Και πώς αξιολογείται η διπλωματική, υπάρχει από επιτροπή? Ναι, υπάρχει η επιτροπή, η οποία κρίνει την παρουσίαση, κρίνει το κείμενο που παραδίδει ο φοιτητής μας και έτσι αξιολογείται. Δηλαδή, είναι σαν να είναι ένα ακόμα υποχρεωτικό μάθημα του μεταπτυχιακού μας. Είναι ιδιαίτερη, πάντως, η σημασία της διπλωματικής. Δηλαδή, σου δίνει τη δυνατότητα να έρθεις αντιμέτωπος με κάτι πραγματικό. Εντάξει, ίσως τώρα δεν είναι προφανές, αλλά είναι πολύ σημαντικό κομμάτι της φοιτητικής εμπειρίας. Όχι, είναι προφανές ότι είναι πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί είναι, εφόσον θα μου δώσετε να φτιάξω κάτι που άπτεται ενός real world σενάριο, είναι το παιδί μου αυτό το πράγμα. Ίσως μετά να το βάλω στο βιογραφικό μου, ότι έκανα άλλα δουλειά. Μπορείτε να επικαλεστείτε ότι, κοιτάξτε να δείτε, εγώ έχω στήσει αυτό το πράγμα που τώρα είναι production, ας πούμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και εγώ το βλέπω ακόμα και στο προπτυχιακό μας, όπου άνθρωποι οι οποίοι έχουν στήσει κάτι πραγματικό, σε ένα job interview, ας πούμε, λένε, ωραία, ναι, ρε παιδί μου, πέρασε το μάθημα Python και τα λοιπά, μπράβο, τι έφτιαξες, όμως. Έτσι, πολύ, πολύ σημαντική ερώτηση αυτή. Έχετε δίκιο. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις μου και σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ωραία, μετά βλέπω ότι έχει σηκώσει η χέρι του ο κύριος Βραδής. Γεια σας. Ναι, έχω σηκώσει χέρι. Μία ερώτηση θέλω να κάνω μόνο. Βεβαίως. Λοιπόν, ναι, αρχικά είμαι ο Στόφος Βραδής. Έχω αποφοιτήσει από το Χαροκόπιο, από το Τμήμα Πληροφορικής και Τηλεματικής. Τυχαίνει και τους τελευταίους μήνες να εργάζομαι σαν full stack developer. Και προφανώς με ενδιαφέρει η πρώτη κατεύθυνση, όπως καταλάβατε.
Η ερώτησή μου είναι η εξής. Εν έτη 2021, που η ηλεκτρονική μάθηση έχει πάει σε next level, σε άλλο επίπεδο, και τα online courses βλέπουμε ότι έχουν αναπτυχθεί αρκετά. Υπάρχουν πάρα πολλά bootcamp. Γενικότερα, έχει ανεβεί πολύ το επίπεδο. Τι κάνει αυτό το μεταπτυχιακό να το κάνει τόσο δυνατό, να κάνει κάποιον να διαλέξει αυτό εναντί ίσως 5-6 courses που καλή ώρα θα μπορούσε να πληρώσει το 1/10 της τιμής του μεταπτυχιακού. Και εντάξει, καλώς ή κακώς θα μάθει κάποια πράγματα. Γιατί προφανώς σε ένα διάστημα όπως είναι 1,5 χρόνος για ένα μεταπτυχιακό, εντάξει, δεν είναι αρκετό, αλλά μπορείς να πάρεις πάρα πολλά στον κλάδο του development, πόσο μάλλον του web development. Αυτή είναι η ερώτησή μου. Τι θα με κάνει να διαλέξω αυτό το μεταπτυχιακό, τι θα μου προσφέρει παραπάνω από αυτά που ήδη υπάρχουν εκεί έξω. Ωραία. Λοιπόν, καταρχήν πολύ χαίρομαι που έχουμε έναν απόφυτο και ενδεχομένως να έχουμε κι άλλους εδώ πέρα. Να ζητήσω προκαταβολικά συγγνώμη αν έχω στοιχειώσει το προπτυχιακό σας, τις προπτυχιακές σας σπουδές. Έχουν αλλάξει και λίγο και τα προγράμματα σπουδών και αν ρωτήσετε και τους τωρινούς θα δείτε ότι δεν ήμουν τόσο απαιτητικός όσο ήμουν παλιά. Λοιπόν, τώρα, να πάμε λίγο στην ουσία της ερώτησής σου, που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Γιατί, ρε παιδί μου, εγώ να μην πάω στο Udemy και να πάρω ένα μάθημα from zero to hero για Django. Γιατί να μην το κάνω. Αυτό μπορείς να το κάνεις, αλλά εδώ πρέπει να σκεφτούμε μια σειρά από πράγματα. Πρώτον, όσο και εύκολο να είναι ένα online course, κατά την άποψή μου, και αυτό μας το έδειξε και η εμπειρία τώρα με το COVID, που ήμασταν σε ένα καθεστώς 100% διαδικτυακών μαθημάτων. Λοιπόν, αυτό που εγώ που έχω κάνει και διαζώσεις μαθήματα και ξαφνικά το γύρισα σε εξ αποστάσεως, είδα ότι δεν συγκρίνεται, ρε παιδί μου, η μαθησιακή εμπειρία. Δηλαδή, είναι άλλο να είσαι στο εργαστήριο, για παράδειγμα, και να κάνεις πράκτης και να είναι, ξέρω εγώ, λέω τώρα επειδή μάλλον είσαι από ο κύριος Τσαδήμας από πάνω σου και να σου λέει κοίταξε αυτό έτσι, αυτό έτσι, να τον έχεις τον άλλον, να μπορεί να σε βοηθήσει. Και τελείως διαφορετικό να είσαι σε ένα online course. Είναι κάπως πιο απρόσωπο και είναι λίγο πιο, πώς να το πω, λίγο πιο αποστασιοποιημένο. Το δεύτερο, και επίσης πολύ σημαντικό, είναι ότι όλα αυτά το from zero to hero, εντάξει, θα σου μάθει Django, για παράδειγμα, λέω τώρα μια τεχνολογία, αλλά θα σου μάθει να μαθαίνεις. Πιστεύω, λοιπόν, ότι το βασικό, ας πούμε, πώς να το πω, ένα από τα βασικά στοιχεία του μεταπτυχιακού αυτού είναι να σε μάθει να μαθαίνεις και να σε μάθει να μαθαίνεις, ενδεχομένως, και χρησιμοποιώντας στο μέλλον και online courses. Δηλαδή, είναι τελείως διαφορετικό ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αποφοιτήσει από ένα τμήμα πληροφορικής ή έχει κάνει ένα μεταπτυχιακό πληροφορικής να παρακολουθεί online courses, και είναι τελείως διαφορετικό κάποιος ο οποίος δεν έχει τελειώσει, δεν έχει αποκτήσει διαζώσεις, γνώσεις πληροφορικής να το κάνει αυτό. Τουλάχιστον αυτή είναι η άποψή μου και μέχρι τώρα η εμπειρία αυτό δείχνει. Από εκεί και πέρα, κοίταξε τώρα, ο κάθε ένας είναι κύριος του εαυτού του. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να είναι πάρα πολύ committed και όντως να καταφέρει και με online courses from zero to hero να πάρει πάρα πολλές γνώσεις. Το θέμα είναι πάντα και πώς μετά το πιστοποιείς αυτό στην αγορά εργασίας. Δηλαδή, okay, παρακολούθησες το τάδε course στο Udemy. Σωστά. Πώς θα το γράψει το βιογραφικό σου λίγο πιο official αυτό. Δηλαδή, το πτυχίο σου δίνει και ένα authority. Και γι' αυτό πάντα λέω στους πτυχιακούς και στους μεταπτυχιακούς μας, μην ακούτε τις ειρήνες της αγοράς εργασίας που φωνάζουν ελάτε να δουλέψετε, ελάτε να δουλέψετε, δεν πειράζει, και ας μην έχετε, ρε παιδί, τελειώσει το πτυχίο, γιατί το πτυχίο είναι κάτι βασικό. Έτσι, είναι τεκμηριωμένη γνώση. Ελπίζω να απάντησα, Χριστόφορε, στις ερωτήσεις σου. Ναι, με καλύψατε. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι σέβομαι πολύ την άποψή σας, αν και συμφωνώ, διαφωνώ σε ένα σημείο, αλλά αυτό είναι καθαρά προσωπική άποψη. Αλλά με καλύψατε πλήρως. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία, να είσαι καλά.
Θωμά, αν μου επιτρέψει να πούμε και κάτι σε αυτό, γιατί είναι και μια απορία που βλέπω ότι έχουμε και στο chat διάφορες τέτοιες απορίες. Είναι και μια απορία που έρχονται και στα τηλέφωνα και στα email της γραμματείας σχετικά με την επαγγελματική αποκατάσταση των ανθρώπων που κάνουν το μεταπτυχιακό μας. Εγώ από την πλευρά της γραμματείας μπορώ να σας πω αυτό και είναι κάτι που είναι αποδεδειγμένο και σίγουρο, γιατί έχουμε και έναν μεγάλο αριθμό αποφύτων πλέον, ότι και κατά τη διάρκεια, τη στιγμή που παίρνει κάποιο πτυχίο και έχει κάνει ήδη τα δύο εξάμηνα με τα μαθήματα του μεταπτυχιακού μας, αλλά πολλές φορές, επειδή έχουμε και κάποια επικοινωνία σαν αλούμνοι με τους φοιτητές μας, το feedback που παίρνουμε πίσω είναι πάρα πολύ θετικό. Δηλαδή, μόνο και μόνο οι γνώσεις που παίρνουν μας έχουν πει τα παιδιά, βγαίνοντας από τις κατευθύνσεις, τους έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στο εργασιακό τους περιβάλλον. Και υπάρχουν και αρκετές περιπτώσεις που μας έχουν πει ότι χάρη στο μεταπτυχιακό έχουν βρει και δουλειά πάνω στα αντικείμενα. Δηλαδή, δεν είναι μόνο το χαρτί που παίρνουν και βοηθάει σε μεγάλο ποσοστό άνθρωπους που ήδη έχουν δουλειές ή θέλουν να εξειδικευθούν σε έναν τομέα, αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι αποκτούν τις απαραίτητες γνώσεις για να το κάνουν αυτό. Πολύ σωστά. Να πω ότι εγώ προσωπικά έχω μείνει εντυπωσιασμένος από το boom που υπάρχει στην αγορά της πληροφορικής. Δηλαδή, είναι... Εντάξει, ό,τι και να σας πω είναι λίγα. Δηλαδή, συνέχεια χτυπάνε τα τηλέφωνα και λένε, ρε παιδί μου, ψάχνουμε κάποιον να μας φτιάξει αυτή την εφαρμογή. Ξέρετε κανέναν. Και δεν βρίσκεις. Γιατί ενώ υπάρχουν πάρα πολλοί απόφοιτοι, δεν μπορείς να βρεις. Είναι πάρα πολλές οι ανάγκες που υπάρχουν. Και να πω ότι ήμουνα και πρόσφατα σε μία συνάντηση που είχαν με όλους τους προέδρους των τμήματων πληροφορικής, που ήταν, είναι, ξέρω εγώ, αρκετά, και μας έλεγε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εργασίας, δεν θυμάμαι, ότι παρά το γεγονός ότι βγαίνουν, ξέρω εγώ, 3-4 χιλιάδες απόφοιτοι το χρόνο, δεν φτάνουν. Οι εταιρείες πληροφορικής δεν βρίσκουν κόσμο να προσλάβουν. Και αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα, ας πούμε, για αυτές και πολύ μεγάλη ευκαιρία, βέβαια, για τους απόφοιτους πληροφορικής. Ωραία. Να πούμε λίγο και κάποιες ερωτήσεις που υπάρχουν στο chat, Κωνσταντία. Ναι. Βλέπω ότι υπάρχει μια ερώτηση από τον Θεόδωρο. Ναι. Σχετικά με τα πληροφοριακά συστήματα στη διοίκηση επιχειρήσεων και πώς βοηθάει στην αγορά εργασίας. Ναι. Να σας πω... Εγώ να σας πω τι μας λένε οι άνθρωποι. Καταρχήν να σας πω ποιο είναι το προφίλ των ανθρώπων που έρχονται να την κάνουν την τρίτη αυτή κατεύθυνση που λέτε. Συνήθως είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι στελέχη επιχειρήσεων και επιθυμούν να αποκτήσουν γνώσεις πάνω στην πληροφορική. Άρα το πρώτο στοιχείο, ας πούμε, τέλος πάντων, δεν είναι πληροφορικής και θέλουν όντως να αποκτήσουν κάποιες γνώσεις πληροφορικής πολύ βασικές, έτσι ώστε να το συνδυάσουν με το management και να προχωρήσουν ακόμα περισσότερο την καριέρα τους. Από τον τραπεζικό τομέα, να πω, από τους δημόσιους οργανισμούς, από μπορείτε να φανταστείτε. Και επίσης έρχονται άνθρωποι οι οποίοι είναι πληροφορικά, έχουν σπουδάσει πληροφορική και αισθάνονται ότι είναι σε ένα σημείο στην καριέρα τους όπου θέλουν να κάνουν τη μετάβαση. Δηλαδή να πάνε από το all day development στο management. Που όταν είσαι 22 χρονών, σου φαίνεται ότι αυτό είναι κάτι πολύ μακρινό, αλλά η εμπειρία δείχνει ότι τα χρόνια περνάνε και τελικά ως ένα σημείο, εντάξει, και εσύ δεν μπορείς συνέχεια να παρακολουθείς τις εξελίξεις, αλλά και να μπορούσες να το κάνεις αυτό, αλλάζει ο ρόλος σου μέσα στον οργανισμό που είσαι. Όσο γίνεσαι πιο senior, δεν θα γράφεις συνέχεια κώδικα, είτε είσαι σε μικρή είτε σε μεγάλη εταιρεία. Όσο γίνεσαι senior, ας πούμε, πιο senior engineer, πρέπει να αναπτύξεις και τα managerial skills που έχεις. Άρα νομίζω ότι αυτός είναι ο στόχος της κατεύθυνσης αυτής και ελπίζω σε μεγάλο βαθμό να απάντησα το ερώτημα αυτό. Να προσθέσω κάτι. Και τα παιδιά τα οποία έχουν έρθει για αυτή την κατεύθυνση, που είναι από έναν
στη διοίκηση επιχειρήσεων περισσότερο κλάδο. Τα έχουν καταφέρει πάρα πάρα πολύ καλά. Οπότε δηλαδή θέλω να πω ότι να μην το βλέπετε ότι πόσο πολύ θα σας δυσκολέψει, αλλά θέλω να πω ότι θα το καταφέρετε και θα το καταφέρετε με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία αυτό. Ναι, και η τρίτη κατεύθυνση, λέω και πάλι, δεν προορίζεται μόνο για ανθρώπους οι οποίοι έχουν τελειώσει πληροφορική, επικοινωνίες, ξέρω εγώ, ή κάτι αντίστοιχο, έτσι. Είναι και για ανθρώπους που έχουν κάνει οικονομικά, είναι πιο ευρύ το background. Ωραία. Υπάρχει μια ερώτηση από την Αγνή, εάν τα μαθήματα γίνονται στο κεντρικό κάμπους ή στην Ομήρου. Τα μαθήματα κυρίως γίνονται στην Ομήρου. Τώρα βέβαια μπορούμε να οργανώσουμε και κανένα μάθημα στο κεντρικό κάμπους, που είναι πάρα πολύ ωραίο όταν με το καλό ανοίξει. Βιβλία δωρεάν για τα μεταπτυχιακά δεν παρέχονται, έτσι. Αλλά υπάρχει το e-class, στο οποίο υπάρχει πάρα πολύ υλικό από τους καθηγητές, διαφάνειες, σημειώσεις κτλ. Και επίσης πιστέψτε μου ότι υπάρχει υπεραρκετό υλικό online, έτσι, το οποίο δηλαδή και εγώ το αξιοποιώ όσο το δυνατόν περισσότερο. Επίσης υπάρχει και η βιβλιοθήκη μας, που πάρα πολλά παιδιά, και όχι μόνο του Χαροκοπίου και εκτός Χαροκοπίου, το έχουν επιλέξει ως στέκη, μπορώ να πω. Και υπάρχουν όλα τα βιβλία, τα οποία μπορείτε να καθίσετε και να τα δανειστείτε ή να τα διαβάσετε. Ωραία. Λοιπόν, υπάρχει και μια άλλη ερώτηση από τον Παναγιώτη. Για την τρίτη κατεύθυνση. Ναι, η τρίτη κατεύθυνση δεν είναι conversion master. Έχετε δίκιο, δεν είναι conversion master. Είναι, νομίζω εξήγησα την λογική. Είναι για ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με την πληροφορική και θέλουν να κάνουν στροφή στην καριέρα τους, ή ανθρώπους που ασχολούνται με τη διοίκηση και θέλουν και αυτοί να χρησιμοποιήσουν έτσι μεθοδολογίες πληροφορικής και τα λοιπά, για να κάνουν καλύτερο μάθημα στους οργανισμούς τους. Έτσι. Άρα δεν θα έλεγα ότι είναι conversion master και δεν θα βγει κανείς από εκεί προγραμματιστής ή τέλος πάντων δικτυάς, ας πούμε. Έτσι, είναι κάτι διαφορετικό. Conversion master πάντως δεν είναι, και γι' αυτό δεν υπάρχουν και τα εισαγωγικά μαθήματα που λέτε. Είναι διαφορετικός, η διαφορετική αποστολή της, δηλαδή. Ωραία. Okay. Παρόμοια νομίζω ότι είναι και η ερώτηση της Γεωργίας, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Ότι... Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, σε ό,τι αφορά τις απαιτήσεις, είναι πολύ, πολύ ωραία ερώτηση η ερώτηση της Γεωργίας. Κοιτάξτε, στην πρώτη κατεύθυνση, καλό θα είναι να έχετε κάποιες γνώσεις πληροφορικής. Τώρα, αυτό που πάντα λέμε στα interviews, που έρχονται οι άνθρωποι για να περάσουν, που θέλουν, λένε, εγώ θέλω να μπω στην πρώτη κατεύθυνση, του λέμε ότι κοίταξε να δεις, okay, εάν δεν έχεις γνώσεις πληροφορικής από το πανεπιστήμιο ή από αυτό που κάνεις, ρε παιδί μου, στη δουλειά σου, με αυτό που έχεις ασχοληθεί, θα δυσκολευτείς για την πρώτη κατεύθυνση. Άρα, λοιπόν, τώρα, το θα δυσκολευτείς, βέβαια, είναι κάτι που είναι ξεχωριστό για τον καθένα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έρχονται και σου λένε όχι, εγώ θα τα καταφέρω, και κάθονται, ξέρω εγώ, όλο το καλοκαίρι και διαβάζουν Python ή Java ή οτιδήποτε άλλο για να μπουν στο νόημα, και τα καταφέρουν. Έχουμε τέτοιες περιπτώσεις. Άρα, λοιπόν, απαραίτητο δεν είναι να έχεις bachelor στην πληροφορική για την πρώτη κατεύθυνση. Σίγουρα βοηθάει, και μπορεί αντί να έχεις, αν έχεις, ας πούμε, ένα engineering background, έχεις τελειώσει κάποια σχολή θετικών επιστημών και έχεις ασχοληθεί στην εργασιακή σου εμπειρία, στην εργασιακή σου πορεία με προγραμματισμό κτλ., να τα καταφέρεις στην πρώτη κατεύθυνση. Έτσι. Στη δεύτερη κατεύθυνση,
Σίγουρα υπάρχει μια συνιστόσα που είναι programming, εκεί, Python, DevOps κτλ. Αλλά καταλαβαίνετε ότι είναι αρκετά λιγότερη από τις απαιτήσεις που έχει η πρώτη κατεύθυνση. Έτσι, άρα εκεί θα έλεγα ότι κάποιος ο οποίος έχει engineering background ενδεχομένως να μπορεί να ανταποκριθεί και καλύτερα στη δεύτερη κατεύθυνση. Έτσι. Στην τρίτη κατεύθυνση νομίζω είπαμε ποιο είναι το σκεπτικό. Ωραία. Βλέπω ο Αλέξανδρος είναι τριόφυτος το παπί και Linux Lover. Μπράβο ρε Αλέξανδρε, με τέτοιους ανθρώπους θέλω να μιλάω. Το accreditation του μαθήματος αν παίζει ρόλο. Εννοείται το accreditation ως ECTS. Τα ECTS είναι μια κλίμακα, ας πούμε, που χρησιμοποιούν το νόμισμα των μαθημάτων σε παγκόσμια επίπεδο. Πόσες μονάδες είναι το κάθε μάθημα. Προφανώς, όταν πάτε, ας πούμε, να διεκδικήσετε μια θέση για διδακτορικό στο εξωτερικό ή να κάνετε κάποιο μάστερ στο εξωτερικό, προφανώς κοιτάνε και τις ECTS μονάδες, αν εννοείται αυτό, που έχει κάθε μάθημα. Δεν ήταν γι' αυτό, ήταν συμπληρωματικό σε αυτό που έλεγε ο Χριστόφορος για το Udemy. Η σύγκριση Udemy με το Πανεπιστήμιο. Okay. Εντάξει, νομίζω απάντησα στον Χριστόφορο. Βέβαια, του ανέφερα και το παράδειγμα του κύριου Τσαδήμα, που ίσως είσαι. Αλλά πραγματικά νομίζω ότι είναι λίγο. Είναι διαφορετική η εμπειρία, το experience τουλάχιστον. Έτσι. Ωραία. Με τη μερική φοίτηση, πόσες ημέρες μέσα στην εβδομάδα είναι απαραίτητο να παρακολουθεί ο φοιτητής. Κοιτάξτε, ο γενικός κανόνας είναι ότι ότι ένας φοιτητής μερικής φοίτησης παρακολουθεί τα μισά μαθήματα. Άρα εκεί υπάρχει μια ευελιξία να επιλέξει ποια μαθήματα θα θέλει να παρακολουθήσει. Ξέρω, είναι, λέω τώρα, 5 τα μαθήματα, μπορεί να παρακολουθήσει 3 ή 2 κάθε εξάμηνο. Εκεί λοιπόν, όντως, μπορεί το πρόγραμμα να του βγαίνει έτσι, ώστε τελικά να είναι λιγότερες μέρες, λέω εγώ, στο πανεπιστήμιο. Αν ξέρω τα 2 ή τα 3 μαθήματα που έχει επιλέξει, μπορεί να μην είναι διαφορετικές μέρες, να είναι την ίδια μέρα, οπότε να έχει αυτή την οικονομία κλίμακος. Εξαρτάται από το πρόγραμμα, το ορολόγιο πρόγραμμα, συνήθως ισχύει αυτό που λέτε, ότι ένας μερικής φοίτησης μπορεί να χρειάζεται να παρακολουθεί μία ή δύο ημέρες πάντως. Έτσι, κατά μέσο όρο όμως αυτό. Αν υπάρχει ευελιξία στην επιλογή, λέει, στην επιλογή της διπλωματικής. Ναι, υπάρχει, δηλαδή θα μπορεί να είστε από την τρίτη κατεύθυνση και να έρθετε σε έναν καθηγητή της πρώτης κατεύθυνσης και να του πείτε ότι κοίταξε να δεις, εγώ θέλω να κάνω κάτι προγραμματιστικό. Δεν υπάρχει κάτι που να σας αποκλείσει σε αυτό και νομίζω έχουμε και καμία-δύο περιπτώσεις που το έχουμε κάνει αυτό. Δηλαδή, ενώ τους παρακολουθούσαμε την τρίτη κατεύθυνση, για παράδειγμα, τους ήρθε στο τρίτο εξάμεινο μία επιθυμία και κάνανε κάτι προγραμματιστικό. Έτσι. Αν υπάρχει κάποια πλατφόρμα όπου μπορείτε να δείτε διπλωματικές, υπάρχει καταρχήν το estia.hua.gr, όπου εκεί ανεβαίνουν οι διπλωματικές. Νομίζω είναι η πρόσβαση είναι public access. Και μπορείτε να δείτε και προτινόμενα θέματα διπλωματικών στο site μας. Έτσι, δηλαδή στο bit.hua.gr υπάρχουν προτινόμενα θέματα διπλωματικών από κάθε διδάσκοντα. Υπάρχει δυνατότητα παράτασης του χρόνου σπουδών. Υπάρχει μια διαδικασία, δηλαδή, όπου αν κάποιος δεν προλαβαίνει να τελειώσει και είναι πλήρους φοίτησης, αλλά ακόμα και μερικής φοίτησης μερικές φορές. Υπάρχει μια σχετική ευελιξία. Υπάρχει μια διαδικασία που περιγράφεται στον οδηγό σπουδών και συνήθως καλύπτει και την περίπτωση που λέτε. Δηλαδή ότι κάποιος ξεκινάει διπλωματική εργασία και τελικά αντί για ένα χρειάζεται δύο εξάμεινα για να την ολοκληρώσει. Πάντως η δικιά μου συμβουλή είναι να μην το κάνει
και να προσπαθείς να τελειώσει όσο και είναι δύσκολο στο ένα εξάμεινο τη διπλωματική. Διότι όταν κάτι το αφήνεις, σε αφήνει. Εγώ δηλαδή, αν πιάσω τώρα και γράψω κώδικα και έρθω μετά από 10 μέρες και το δω, θα πω ποιο θα γράψει αυτά. Χάλια είναι. Δηλαδή, έχω ξεχάσει τι έχω κάνει. Οπότε, καλό είναι αν μπορείτε, και αυτό ισχύει και σε άλλα πράγματα, αλλά εγώ δεν έχω και πολύ καλή μνήμη, να μην το κάνετε. Δηλαδή, αν μπορείτε, να αφοσιωθείτε σε αυτό. Έτσι. Λοιπόν. Ωραία. Τώρα, ναι, με συγχωρείτε, υπάρχει μια ερώτηση από τον Κωνσταντίνο. Ναι, θα ανεβάσουμε το κομμάτι της παρουσίασης και θα είναι public available στο YouTube, έτσι, το κομμάτι της παρουσίασης. Ωραία, συγγνώμη αν δεν βλέπω και κάποιο άλλο. Απευθύνεται σε άτομα που ήδη έχουν κάποια εργασιακή εμπειρία. Όχι. Δεν είναι έτσι. Πολλοί από φοιτοί μας, τέλος πάντων, υπάρχουν από φοιτοί μας οι οποίοι με το που τελειώσαν το βασικό του στοιχείο, επιλέξαν την τρίτη κατεύθυνση κατευθείαν. Διότι κάτι τους έτρωγε και θέλαν να συνδυάσουν την πληροφορική με το management. Έτσι. Σωστό. Σωστό και αυτό που λέει ο Χριστόφορος παρακάτω στο chat. Άρα θέλω να πω ότι, ναι, υπάρχουν πολλοί... δεν είναι μόνο για ανθρώπους που έχουν εργασιακή εμπειρία. Είναι για κάποιους οι οποίοι θέλουν από τώρα να ασχοληθούν με αυτό το πράγμα. Τώρα μου έρχεται στο μυαλό μια αποφυτός μας, η οποία ήταν και εξαιρετική, τελείωσε την κατεύθυνση και τώρα δουλεύει σε μεγάλη εταιρεία, ξέρω εγώ, consulting κτλ. Ναι, είναι σίγουρα ισχύει κάτι τέτοιο. Έτσι. Ωραία. Σηκώσει το χέρι της Ιρέα. Ναι, ναι, συγγνώμη. Κωνσταντία, συγγνώμη, έχω πάει ένα blackout εδώ πέρα. Ναι. Υπάρχει κάποια ερώτηση, κάποιο σηκωμένο χέρι? Ρέα, γεια σας. Γεια σας. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πριν ξεκινήσω να κάνω την ερώτησή για τη σημερινή συνάντηση, γιατί την βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και χρήσιμη για τις μελλοντικές μου αποφάσεις. Η δική μου ερώτηση είναι λίγο προσωπική, γιατί αφορά τη δική μου περίπτωση. Εγώ έρχομαι από τον τομέα της βιοτεχνολογίας, και στο προπτυχιακό επίπεδο έχω ασχοληθεί περισσότερο με βιολογικές τεχνικές και λιγότερο με πληροφορική. Σκοπός μου είναι να μπω στον τομέα της βιοπληροφορικής και βλέπω ότι σε αυτόν τον τομέα με αυτές τις γνώσεις πληροφορικής που έχω τώρα χρειάζεται να αποκτήσω έξτρα πληροφορίες στην αναλυτική δεδομένων, ίσως στη διαχείριση κάποιων συστημάτων ανάλυσης, και θα ήθελα να σας ρωτήσω εάν αυτό το μεταπτυχιακό και ποια κατεύθυνση από αυτό το μεταπτυχιακό θα ήταν ταιριαστή στη δική μου περίπτωση. Ωραία, κοιτάξτε. Είναι πολύ, πολύ ενδιαφέρον μείγμα αυτό που πάτε να αποκτήσετε, να συνδυάσετε δηλαδή bio και informatics. Τώρα, κοιτάξτε, στην πρώτη κατεύθυνση πρέπει να δει κανείς το level of expertise που έχει με την πληροφορική. Εάν έχετε ξαναντιμετωπίσει προγραμματισμό, ενδεχομένως ακόμα και η πρώτη κατεύθυνση να έχει πολλά χρήσιμα πράγματα να σας δώσει. Δηλαδή, εντάξει, η έμφαση είναι σε ανάπτυξη εφαρμογών, αλλά καταλαβαίνετε τώρα ότι αν κάποιος, ας πούμε, μάθει Python για να φτιάχνει, ξέρω εγώ, web εφαρμογές με Django, μετά το να πάει, ας πούμε, να φτιάξει, να κάνει analytics πάνω σε δεδομένα, δεν ξέρω το ακριβώς ποιο είναι το use case που θέλετε να δείτε, με Python είναι, δεν θα λέγω ότι είναι εύκολο, αλλά έχει κάποιες βάσεις. Άρα, ίσως
ναι, ίσως καλύτερα να επικοινωνήσουμε offline, να καταλάβω λίγο το βιογραφικό σας καλύτερα και τι θέλετε να κάνετε και να σας δώσω περισσότερες πληροφορίες. Τέλεια. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ωραία. Λοιπόν, υπάρχει κάποιο άλλο χέρι σηκωμένο, γιατί λέω και πάλι συγγνώμη, αλλά το Zoom δεν με αγαπάει ιδιαίτερα. Χέρι δεν βλέπω σηκωμένο. Αυτό δεν αποκλείει στο να σηκώσετε. Στο chat, Ωραία. Okay. Λοιπόν, η αγνή έχει. Mm. Συγγνώμη, υπάρχει κάποιο χέρι σηκωμένο, Κωνσταντία? Όχι. Ωραία. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος νομίζω ρωτάει αν υπάρχει κάποιος δυνατότητα να παρακολουθήσει πλήρως εξ αποστάσεως. Όχι, πλήρως εξ αποστάσεως δεν γίνεται. Θα πρέπει ένα ποσοστό να είναι διαζώσεις. Προς το παρόν θα προσπαθήσουμε να εξετάσουμε το ενδεχόμενο, αν και είναι κάτι το οποίο το logistics που το δούμε, μία από τις τρεις μέρες, για παράδειγμα, στο πλήρους φοίτησης, να είναι εξ αποστάσεως. Αλλά λέω και πάλι, τα logistics είναι κάτι που θα το δούμε. Πάντως, πλήρως εξ αποστάσεως δεν το υποστηρίζει και το υπάρχον νομικό πλαίσιο. Έτσι, εκτός, ξέρω εγώ, αν κάποιος είναι στο ΕΑΠ, ας πούμε, και το κάνει. Έτσι. Λοιπόν... Ωραία, νομίζω και ο Δημήτρης το ρωτάει παρόμοιο. Σίγουρα το πρόγραμμα μερικής φοίτησης ταιριάζει πιο πολύ για ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να πηγαινοέρχονται. Είχαμε κάποιους φοιτητές οι οποίοι πηγαινοερχόντουσαν. Ήταν μερικής φοίτησης και πηγαινοερχόντουσαν, ξέρω εγώ, για παράδειγμα, από την επαρχία. Δύσκολο, αλλά το καταφέρανε. Και μάλιστα νομίζω δύο από τις φοιτήτριες αυτές που το κάνουν ήταν και μητέρες. Οπότε με κάποιον μαγικό τρόπο που το κάνετε οι γυναίκες, κατάφεραν να τα συνδυάσουν όλα, ας πούμε. Αλλά σίγουρα ναι, σε αυτή την περίπτωση το μερικής φοίτησης είναι πολύ πιο εύκολο στη διαχείρισή του, αν κάποιος θέλει να έρχεται, ξέρω εγώ, από μακριά. Λοιπόν, οι συνεντεύξεις, υπάρχει και μια ερώτηση από την Αγνή, θα γίνουν... Θα δούμε τώρα, θα προγραμματιστούν νομίζω προς τα τέλη Ιουνίου, αλλά θέλουμε να δούμε λίγο, γιατί να δούμε πώς είναι και... Πώς να το πω, πώς είναι το υπόλοιπο περιβάλλον, δηλαδή... Εγώ βλέπω ότι οι συνεντεύξεις θα γίνουν online, έτσι. Αλλά θέλουμε να δούμε μήπως υπάρχει και μία περίπτωση κάποιες από αυτές να γίνουν διαζώσεις. Άρα, η άποψή μου είναι ότι θα υπάρχει ένα batch συνεντεύξεων εκεί γύρω στα τέλη Ιουνίου, ας πούμε. Και αποτελέσματα συνήθως βγαίνουν τον Ιούλιο. Έτσι. Αυτά. Ωραία. Υπάρχει κάτι που... Ωραία, υπάρχει και ένα άλλο μάθημα. Μπράβο. Okay, και... Όχι, το career office. Ωραία. Ωραία. Νομίζω πολύ καλύτερα ούτως ή άλλως στις απαντήσεις σας θα μπορεί να σας τα πει και η Φωτεινή τηλεφωνικά. Λέω και πάλι, οι υπηρεσίες του Πανεπιστημίου μας είναι το μεγάλο ατού, οπότε αξιοποιήστε τις... ακόμα και αν είστε υποψήφιοι φοιτητές. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Καμελάκη, τόσο για την παρουσίαση, όσο και για τις απαντήσεις που δώσατε, που δεν μπορώ να πω ότι ήταν λίγες οι ερωτήσεις. Και αυτό φαίνεται από το ενδιαφέρον που έχουν οι υποψήφοι, τα νέα παιδιά, για τον μέλλον τους, και ειλικρινά το λέω και το ξαναλέω ότι χαίρομαι πάρα πάρα πολύ που βλέπω νέα παιδιά σε μια ιδιαίτερη περίοδο να κάνουν όνειρα, να θέτουν στόχους και όλα αυτά να τα υλοποιούν. Εμείς στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο είμαστε εδώ για σας να απαντήσουμε στις μικρές, στις μεγάλες ερωτήσεις. Τα στοιχεία μας μπορείτε να τα
τα βρείτε στο ίντερνετ ή να σας τα γράψουμε αυτή τη στιγμή στο chat, και να σας βοηθήσουμε να επιλέξετε την κατεύθυνση, το μεταπτυχιακό το οποίο σας ταιριάζει. Επίσης, ως Γραφείο Διασύνδεσης, θα χαρώ πάρα πολύ, και όχι μόνο για τα παιδιά του Χαροκοπίου Πανεπιστημίου, τα παιδιά τα οποία και είστε αρκετοί αυτοί που είστε από άλλα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας μας, και σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την συμμετοχή σας στη συγκεκριμένη εκδήλωση. Θα χαρώ πάρα πολύ να μου στείλετε κάποιο μήνυμα να δημιουργήσουμε μαζί το φάκελο υποψηφιότητα στο βιογραφικό, τα απαραίτητα έγγραφά σας, και αργότερα να προετοιμαστείτε για τη συνέντευξη επιλογής για να αντιμετωπίσετε την τριμελής, αν δεν κάνω λάθος, εξεταστική επιτροπή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο, για την υπομονή σας, για τις πολύ ενδιαφέρουσες ερωτήσεις. Ευχόμαστε να σας βοηθήσαμε όλους. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία σε κάθε σας βήμα και να έχετε ένα πολύ όμορφο απόγευμα και ένα πολύ όμορφο καλοκαίρι. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Κωνσταντίνα, σε ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε όλους σας.